Μαντέψτε με ποιον μιλούσα στο τηλέφωνο. Με τη Μάργαρετ Θάτσερ. Κοντά έπεσες με Λονδίνο, με την τέτη μου. Έρχεται την άλλη Παρασκευή για 2 εβδομάδες διακοπές. Αχ, μπράβο, μπράβο, και την είχα πεθυμίσει. Η τέτη μας έλειπε να γίνουμε 4 να κάνουμε καρέ. Μη χαίρεσαι, δεν θα γίνουμε 4, 5 θα γίνουμε. Φέρνει μαζί της και το φίλο της, τον Τζον, να το φιλοξενήσουμε. Και θα μείνει εδώ μέσα. Όχι στον κήπο σε αντίσκηνο, φυσικά εδώ μέσα. Βρε, Όλγα μου, δεν είναι σωστό που δεν τον βάλουμε ξανά άνθρωπο. Στο πάνω δωματιάκι, σιγά το ζήτημα. Ναι, αλλά. Δεν έχει αλλά και ξαλά μια κόρη. Εγώ δεν θα τη στείλουμε και στο ξενοδοχείο να μείνει. Είναι πάρα πολύ απλό, παιδί μου. Θα μείνει στο δωμάτιο της Μαρίας και η Μαρία θα κοιμηθεί στο κρεβάτι σου. Ωραία. Πολύ γαλαντό μας σε βρίσκω με τα κρεβάτια των αλωνών. Λάθος κάνεις, Μαρία μου. Η συνταγή της γιαγιάς θέλει 6 αυγά. 6 αυγά θέλει όταν μετράμε το αλεύρι σε οκάδες. Όταν το μετράμε σε κιλά θέλει 4. Δεν θυμάσαι καλά, η συνταγή είναι σε κιλά. Μα η γιαγιά πέθανε πριν γίνουν τα κιλά. Σιγά μην πέθανε πριν ανακαλυφθεί το ηλεκτρικό ρεύμα. Μισό λεπτό. Ειρήνη! Ειρήνη! Τι θες? Πότε πέθανε η γιαγιά? Γιατί θα της κάνεις μνημόσυνο? Θέλουμε να κάνουμε μια τούρτα για την Τέτη και τον Τζον που έρχονται αύριο. Και τι σχέση έχει η γιαγιά με την τούρτα? Παιδί μου, θέλουμε να κάνουμε τη συνταγή της γιαγιάς και διαφωνούμε όσον αφορά τα αυγά. Η Μαρία λέει ότι θέλει 4 και εγώ λέω ότι θέλει 6. Βρέστε ένα μέσο όρο να τελειώνουμε. Αφού το ξέρετε ότι η τούρτα θα έχει αποτυχία και θα πάρουμε απ' έξω. Οπότε τι συγχύζεστε? Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη βοήθεια, μας υποχρέωσες. Εμπρός. Φτάσατε. Ναι, αγάπη μου, να πεταχτούμε με το αυτοκίνητο να σας πάρουμε. Α, θα πάρετε ταξί? Ναι, ναι. Εντάξει, σας περιμένουμε. Γεια σου, αγάπη μου, γεια. Η Τέτη και ο Τζον φτάσανε. Μα δεν ήταν να έρθουν αύριο? Αλλάξανε, ποιοι σκύφτανε σήμερα? Τότε να συγυρίσουμε, να συμμαζέψουμε. Τι καθόμαστε, ξέρω έναν άνθρωπο περιμένουμε. Πώς είμαι? Ακριβώς όπως και πριν. Δεν διορθώθηκα καθόλου με αυτό το φουστάνι. Γιατί τόση αγωνία, βρε Όλγα μου? Πώς βρε Μαρία μου, η κόρη μου έρχεται με το φίλο της. Δεν θέλω να με βρει γριά και ατιμέλητη. Πόσο πια να γέρασε στους 4 μήνες που λείπει? Μήπως θα έπρεπε να κάνω lifting? Α, δεν προλαβαίνεις τώρα, άστο, μην το σκέφτεσαι. Και πώς λέτε να είναι αυτός ο Τζον? Θα είναι ψηλός, ξανθός, με φοριές πλάτες. Όμορφος δηλαδή, Και βέβαια θα είναι όμορφος, η Τέτη μας έχει γούστο. Από μένα το πήρε. Όλα τα καλά από μένα τα έχει πάρει αυτό το κορίτσι. Όμορφη, έξυπνη, καλλιεργημένη. Όλγα, για σκέψου αυτός ο Τζον να είναι σόι με κανένα λόρδο. Είναι άλλο και ο ίδιος λόρδος. Αδιόλου απίθανο. Αυτοί οι Εγγλέζοι τους τίτλους ψωμοτήρι τους έχουνε, παιδί μου. Θα γίνει η Τέτη μας Μιλέδη. Για φαντάσου, Μιλέδη Τέτη. Μπορεί να συγγενεύει και με τη βασιλική οικογένεια. Μωρέ, αν μοιάζει με τον Κάρολο της Αγγλίας, ήταν σαβάτραχος. Χτύπα ξύλου που θα είναι έτσι το παιδί. Ο γαμπρός μας είναι όμορφος και ευγενής. Και μπορεί να έχει και κανένα πύργο στην Κορνουάλη. Μήπως θέλετε να έχει και κανένα ιδιόκτητο το νησάκι? Ναι, κορόιδευες ή κορόιδευα, αλλά άμα μας καλέσει στον πύργο του δεν θα σε πάρουμε μαζί. Το φαντάζεσαι, Όλγα μου? Να καθόμαστε ξαπλωμένες στον πύργο, να πίνουμε τσάι οι δυο μας και να γναντεύουμε τον Ατλαντικό. Καλέ! Είπες τσάι, Εγγλέζος άνθρωπος, έρχεται, δεν έχουμε καθόλου τσάι στο σπίτι. Έχω κάτι φακελάκια μέσα. Ναι, σιγά μην πει από αυτό το τενοροζούμια που πίνουμε εμείς. Οι Εγγλέζοι είναι πολύ ιδιότροποι, στο τσάι δεν πίνουν ό,τι κι ό,τι. Τότε θα πεταχτούμε στην Κεϊλάνη μια στιγμή να του μαζέψουμε μια χούφτα. Σταματήστε πια και έχω φρικτή αγωνία. Τι για το τσάι? Μην ανησυχείς, θα πάρουμε αύριο. Ποιο τσάι, καλέ, για την κόρη μου. Και σκεφτείτε, έρχεται με το φίλο της, το πουλάκι μου. Πότε ήταν, καλέ, που το κράταγα στα αγκαλιά μου, που το τάιζα? Πριν 20 χρόνια ακριβώς. Αυτό μεταξύ μας, εντάξει. Πού είναι ο Τζον, αγάπη μου? Φέρνει τις βαλίτσες από το ταξί. Αχ, η Τέτη. Θα το φωνάξω. Τζον, χάρια! おはようございます。 Τι είναι αυτό, Τέτη μου? Ο Τζον που σου έλεγα, μαμά. Πάντα έτσι ήτανε? Φυσικά. Μήπως τον πειράζει το αεροπλάνο και σου χλώμιασε, παιδάκι μου? Μαμά. Δεν μου λες, Τέτη μου? Και τα ματάκια του έτσι λοξά ήτανε πάντα? Μαμά, ο Τζον είναι Ιάπωνας. Αυτό είναι που με ανησυχεί, παιδάκι μου. Δεν θα το χαιρετήσεις? Να το χαιρετήσω. おはようございます。 Σαγιονάρα. Μαμά, δώσου το χέρι σου. Τζον, Όλγα, my mother. Δυστυχώς. おはようございます。 Η θεία μου η Μαρία. おはようございます。 And my aunt Ειρήνη. おはようございます。 Σαγιονάρα. Ποιος θα μου το έλεγε ότι θα κάνω γαμπρό από τη Γιοκοχάμα?
Τίποτα δεν πήρα από μένα αυτό το κορίτσι. Επιπόλαιη, απερίσκεπτη. Ίδια ο πατέρας της είναι, ίδια. Γιατί τα είχε ποτέ ο άντρας σου με Ιαπωνέζα? Ήταν ικανός. Αχ, βρε Όλγα μου και εσύ, γιατί τα βλέπεις όλα έτσι τραγικά? Καταρχήν, ποιος σου λέει ότι είναι τα γόρη της? Μπορεί να είναι απλά φίλοι, πλατωνικά. Τι πλατωνικά, αφού κοιμούνται στο ίδιο δωμάτιο. Αυτού του είδους τα πλατωνικά έχουν άλλη κατάληξη. Ωραία, ωραία, πες ότι είναι έτσι. Ποιος σου λέει ότι θα τον παντρευτεί, Εσύ τον πρώτο άντρα που γνώρισες τον παντρεύτηκε. Ναι. Γιατί σου να χαζεί γι' αυτό. Σήμερα οι νέοι δεν σκέφτονται έτσι. Δεν παντρεύονται την πρώτη του σχέση. Δεν τους ξέρεις εσύ τους Ιάπωνες τι δαιμόνι είναι. Σαφδέλες κολλάνε. Τη βρήκε μικρή χαζή και Ευρωπαία, την του πάρισε. Αχ, το κοριτσάκι μου, το έστειλε στο Λονδίνο αθώο και άβγαλε το και μου το ξελόγιασε. Και ποιος σου είπε ότι δεν τον ξελόγιασε αυτή? Τι του λυμπίστηκε, Παναγία μου, τι του λυμπίστηκε. Παιδιά, πρέπει να κάνω κάτι δραστικό. Θα τη φέρω πίσω από την Αγγλία. Και τι θα κάνεις? Θα τη στείλω στην Καλαμπάκα σε μοναστήρι να τον ξεχάσει. Καλέ, μήπως θες να την κουρέψεις και όλα να την κλείσεις στο λεβιτοστάσιο σαν την Ελένη από το Κωνσταλέξη? Αυτό θα κάνω, ναι, αυτό. Μα τι λες? Θα τη δει ο άνθρωπος που βάζει το πετρέλαιο και θα μας κάνουν μήνυση. Καταρχήν μη φωνάζετε, είναι πάνω ο άνθρωπος. Δεν καταλαβαίνει ελληνικά. Όλγα μου, δες το κι αλλιώς. Μια Ελληνοπούλα στη χώρα των Χρυσανθέμων. Ένας έρωτας ενώνει δύο κόσμους. Σαν το σύριαλ με τον Τζάμπερλεν, που η Τζάμπερλεν ερωτεύτηκε μια Ιαπωνέζα και έγινε σογκούν. Θα γίνει κόρη μου σογκούνα και θα το πάρω αβασάνιστα. Βρε Όλγα μου, γιατί τα τραγικοποιείς όλα πια? Τα τραγικοποιώ, λέει. Με φαντάζεσαι να ταντεύω εγγόνια χρώματος καναρινή. Μα μην τα βλέπεις έτσι, θα έρθουν σε επιμιξία τα χαρακτηριστικά. Θα κόψει λίγο η κυτρινίλα, όπως τους μυγάδες. Ακόμα χειρότερη επιμεξία. Το φαντάζεσαι να έχει το όνομά της στρογγυλό και το άλλο λοξό. Εσύ μ' αρέσεις που θέλεις και πύργο στην Κορνουάλη. Τώρα να μας δεις γονατιστές στις παγόδες να τρέχουμε να συναντήσουμε τους υπαίθερους. Μα μην το βλέπεις έτσι χλεμπονιάρη. Μπορεί να είναι ευγενικής καταγωγής. Μπορεί ο πατέρας του να είναι σαμουράι. Μπορεί να είναι συγγενής του Χιροχίτο. Κοίτα την ξυπασμένη, κοίτα. Που τον Εγγλέζο τον θέλει λόρδο και τον Ιαπωνέζο σαμουράι. Πιο κάτω δεν πάει. Γιατί απίθανο είναι. Μπορεί να είναι ζάπλουτος. Μπορεί να είναι γιος βιομήχανου. Η Ιαπωνία βράζει από βιομήχανους. Μας φαντάζεσαι, Όλγα μου, μας φαντάζεσαι ξαπλωμένες σε μια παγόδα στη Γιοκοχάμα να γναντεύουμε τον Ειρηνικό. Εσύ πάντως, Ειρήνη μου, το τσαγάκι σου θα το πιείς. Είτε στην Κορνουάλη είτε στη Γιοκοχάμα, το τσαγάκι το έχεις στην τσέπη. Πολύ ωραία βεντάλια. Beautiful, John, beautiful. Thank you, John. You're welcome, madam. Τι ευγενής, Σιγά μωρή με τις βεντάλιες θα πουδιάσετε. Μαμά, εσύ δεν θα ανοίξεις το δώρο σου? Θα τα ανοίξω αργότερα. Πάντως, thank you, John, thank you. Μα μην το λες συνέχεια, John. Και πώς θα τον λέει, Θανάση? Το όνομά του είναι Ουγγέτσου. Και γιατί κυκλοφορεί με δύο ονόματα, διαρρήκτης είναι? Έλα βρε μαμά. Στην Αγγλία τον φωνάζουμε John για ευκολία. Αλλά το όνομά του είναι Ουγγέτσου. My name is Ugetsu Monogatari. Τώρα με έβρις, έτσι? Όχι βρε μαμά, σου είπε ότι το όνομά του είναι Ουγγέτσου Μονοκατάρι. Ουγγέτσου Μονοκατάρι, πολύ ωραίο όνομα. Σιγά βρε Ειρήνη μου, στραβουλάς τη γλώσσα σου για να το πεις. Και ο μπαμπάς του τι δουλειά κάνει, βιομήχανος? Όχι, ψαράς. Ψαράς είναι. Τουλάχιστον έχει αλλιευτικό στόλο ή βγαίνει τις νύχτες με τα γρηγριά? Δεν ξέρω τόσες λεπτομέρειες, μαμά. Μπορεί να ρίχνει παραγάδια. Σιγά μην ψαρεύεις το μόλο με καλάμι. Θα έχει τον τρόπο του άνθρωπος. Μόνο παιδί στην Αγγλία σπουδάζει. Και τι σπουδάζει αλήθεια ο Τζον τέτοιο, έτσι για να έχουμε καλό ερώτημα? Οικολόγος. Ωραία. Και πού θα διοριστεί άμα τελειώσει? Δεν ξέρω τόσες λεπτομέρειες, θεία μου. Και δεν μου λες τέτοιο, γιατί δεν πήγε στην Ιαπωνία να κάνει διακοπές με τους δικούς του? Μαμά, μήπως ενοχλεί που τον έφερα μαζί μου? Εμένα τέτοιο μου. Εγώ για τον Τζον τα καλύτερα λόγια λέω. Να, ρώτη και τις θείες. Τα καλύτερα. Τα καλύτερα. Αχ,
τι ωραία που μυρίζουν αυτά που μας ετοιμάζει ο Γκέτσου στην κουζίνα. Είναι παραδοσιακή Ιαπωνέζικη συνταγή. Πολύ ευγενικό εκ μέρους του να μας μαγειρέψει μόνος του, Βέβαια, και επιτέλους θα γνωρίσουμε και την αληθινή Ιαπωνέζικη κουζίνα. Όσο γι' αυτό να είστε σίγουρες. Είναι οι πατραπαράδοτες Ιαπωνέζικες συνταγές. Ναι. Η μαμά που είναι, δεν θα φάει μαζί? Θα φάει καλέ, μέσα είναι. Δοκιμάζει το καινούριο φουστάνι που της έφερε δώρο ο Γκέτσου. Πώς είμαι? Μαμά, είσαι υπέροχη. Η ίδια η Madame Butterfly, οι φουρκέτες μου λείπουνε μόνο. Μα γιατί το λες αυτό, σου πάει πάρα πολύ. Είναι πολύ ωραίο, Όλγα. Άμα σας αρέσει τόσο πολύ, να του πάρουμε τον πατρό να κόψουμε κανένα δυο και για σας. Γιατί τι έχει το φουστανάκι, μια χαρά είναι. Για τις απόκριες ό,τι πρέπει είναι. Τι γίνεται το φαΐ? Τώρα τελειώνει. Μαγειρεύει μέσα κάτι υπέροχο. Ξέρεις από εκείνα τα ιδιότροπα, τα γλυκόξινα. Τι ακριβώς δηλαδή? Ομάλι θρήνια με σάλτσα από φύκια. Α, μάλιστα. Πάω να αλλάξω να πάμε να φάμε έξω. Μαμά, είναι προσβολή. Ο Γκέτσο ήθελε πάρα πολύ να σας κάνει το τραπέζι. Μου λες, τέτοι μου, ομάλι θρήνια με τα λέπια μαζί. Όχι, θεία Μαρία. Τα λέπια τα βγάζουν. Ευτυχώς, γιατί ξέρεις εγώ, έχω μία δυσπεψία στα λέπια. Ομά. Δηλαδή θα κουνιέται το ψάρι στο πιάτο. Όχι τόσο πολύ, βρεθεία. Είναι κομματάκια από ψάρι, τα οποία τα περνάνε πάνω από τον ατμό για να ροδίσουνε. Έτσι είναι η παραδοσιακή συνταγή. Δηλαδή, άμα πάρει μία βράση, θα χαλάσει η παράδοση. Το φαγητό είναι υπέροχο. Θα σας αρέσει πάρα πολύ. Λοιπόν, φεύγω γιατί με περιμένουνε. Πού πας, καλέ? Έχω ραντεβού με κάτι παλιούς μου συμμαθητές. Δεν μπαίνουν τον Ουγκέτσου μαζί μου, να μην αισθάνεται άσχημα που δεν μιλάει ελληνικά. Λοιπόν, φεύγω. Και τι θα μας αφήσεις μόνες μας να φάμε τα ομά ψάρια? Είναι πάρα πολύ θρεπτικά. Λοιπόν, έχω αργήσει. Καλή σας όρεξη. Γεια. Γκέτσου, good, δηλαδή good. Thank you. Βρωμάει ψαρίλα. Μην το λες με αυτό το ύφος, θα σε καταλάβει. Δεν μπορώ, ανακατεύομαι. Σκάτσε βρε και τρώγε. Κοίτα που δεν τρώει άμα δεν φάμε εμείς. Μαρία, φάει εσύ πρώτα. Γιατί δεν τρως εσύ πρώτα? Τώρα την κολοκυθιά θα παίξουμε, φάει εσύ που είσαι πιο γενναία. Τρομάει το πιάτο μου σαν νυχτιόσκαλα. Μάσα το κατάπιατο και μετά βογκάς. Για κοιτά που άρχισε να τρώει. You like to eat? Good, very good. Ωραίο κόλπο, Very good. I forget the salt. Τι είπε, ξέχασε τα λάχτη. You fish. You want some more? Ρε αθάνατη μακαρονάδα. Βάλε παιδί μου κι άλλη σάλτσα. Να έρθει να δέσει το μακαρόνι. Γιατί αν περιμέναμε από τον Ουγκέτσου να φάμε, θα λιμοκτονούσαμε. Θα έβγαλα για αυτή την κελεμπία, κόντεψα να σκάσω πια. Άκου, δώρο που βρήκα να μου κάνει ο σαμουράι. Αμάν βρε Όλγα, φαγώθηκες με αυτό το παιδί. Δεν λέω, αυτό το λιθρινάκι το Σενιάν ήταν λίγο αποτυχημένο, αλλά ο Ουγκέτσου ευγενέστατος. Ναι, μωρέ. Πολύ προκατηλημένες είσαι μαζί του. Δεν είσαστε μάνες εσείς να καταλάβετε τον πόνο μου. Move the cubes like this and then drop them. You see? Yeah. 5, 3. 5, 3. Okay, you understand? Αμάν βρε Αντρέα, μας τρέλανες πια με αυτά τα ζάρια γκράπα γκρούπα. Περιμένουμε την κοντέσα τη χώρα σου να ντυθεί 10 ώρες. Τι να κάνω κι εγώ, του μαθαίνω τάβλη. Δεν μπορούσες να βρεις κάτι πιο θόρυβο να του μάθεις. Τι να του μάθω, πρέφα, να σου γίνω γαμπρός χαρτοπαίχτης να τρέχει χωρίς να το μαζεύει από τα καφενεία. Βρε άντε να κάνεις κρυόπλαστρα. Play now, Ουγκέτσου, play. Move the cubes. Okay. Ακόμα να φύγουν τα παιδιά να πάνε στην Ακρόπολη. Περιμένουνε την τέτη να στολιστεί. Έκτακτος είναι αυτός ο Ιαπωνεζούλης, έκτακτος. Άσε με βρε Βεμπέκα, βαλτί είσαι κι εσύ.
Γιατί το λες αυτό, εσένα δεν σ' αρέσει? Πώς δεν μ' αρέσει, είναι καλός, είναι χρυσός, έχει τις χάρες όλες. Αλλά όχι για την τέτη μου. Γιατί, επειδή είναι ξένος? Α, μην το λες καθόλου. Όσες έχουν παντρευτεί ξένους ευτυχήσανε. Η κόρη μιας φίλης μου παντρεύτηκε ένα μαύρο στο Κονγκό. Μαύρο εντελώς, μαύρο κατί, μαύρο. Καλέ, πίσα κατράμι. Και την έχει την κοπέλα στα πούπουλα βασίλισσα. Μπορεί βρε μπεμπέκα μου, αλλά δεν είναι... Θα ήθελες η τέτη σου να ήταν με έναν Έλληνα? Ναι. Κούνια που σε κούναγε. Δεν υπάρχει χειρότερο σύζυγος από τον Έλληνα. Ώσπου να σε παντρευτείς, έχεις τα όπα-όπα. Και άμα σε πάρει, γίνεται το χειρότερο μουλάρι που υπάρχει. Ναι βρε μπεμπέκα μου, πρόσεξε να δεις όμως, δεν είναι... Δεν βοηθάει στις δουλειές. Παρατάει τις παντόφλες του στη μέση. Δεν στρώνει το κρεβάτι. Άσε που άμα παντρευτούνε, καλοκάθονται και ξαμολιώνται και τρώνε και ξεμποκιάζουνε. Και κάνουν κάτι κοιλιές, να. Ο Έλληνας μετά τα 40 αισθητικός είναι για πέταμα. Ενώ ο Γκέτσο είναι τσιλιβήθρας. Ναι μπεμπέκα μου, τσιλιβήθρας είναι, αλλά δεν είναι μόνο εκεί το πρόβλημα. Δεν έχεις δίκιο. Ο Έλληνας ξενοκοιτάζει κιόλας, ενώ ο ξένος τιμάει τη γυναίκα του. Οι δικοί μας, από την άλλη μέρα του γάμου, τους αρχίζουν το καμάκι. Ξέρω φίλες μου. Εντάξει, μπεμπέκα, με έπεισες. Οι Έλληνες δεν είναι καλοί σύζυγοι. Εσύ γιατί παντρεύτηκες Έλληνα? Εγώ, έτυχε. Μα έτυχε στο 99% των Ελληνίδων. Ήταν ανάγκη η τέτη μου να πες το 1%. Άρχισαν οι πολιτιστικές ανταλλαγές, Βεβαίως, ο Γκέτσου μας μάθανε ένα παιδικό γιαπωνέζικο τραγουδάκι και εμείς του μαθαίνουμε κάτι ελληνικό. Μη μου πείτε ότι του μάθατε μπάλο. Ουγκέτσου, sing the song for Olga. Κινήσε η γέρα και να νερό. Κρυώνα φέρει ντρουμ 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 ντρουμ. Δεν είναι καταπληκτικός, δεν είναι? 2 φορές του την είπαμε τη γερακίνα και την άρπαξε αμέσως. Ωραία, εγώ λέω τώρα να του μάθει και την παπαλάμπρανα και μετά να τον στείλουμε στη Δάμηνα Σαμίου. Μαμά, Τι είναι παιδάκι μου, τι γνώμη μου είπα. και αυτή η γνώμη τυχαίνει να είναι πάντα αρνητική. Τυχαίνει, τι να κάνω, επίτηδες το κάνω, τυχαίο είναι. Λοιπόν, αφήστε τα τώρα αυτά. Λοιπόν, Ουγκέτσου, άκου. Στου παπαλάμπρενα, παλάμπρενα. Στου παπαλάρου την αυλή. Μαμά, θέλω λεφτά. Μπα, για τι πράγμα. Θα πάμε τον Ουγκέτσου εκδρομή, στον Παρνασσό. Ήρθες για 10 μέρες στην Αθήνα και θα πας στον Παρνασσό. Ένα δίκιο ο Γκέτσου και λίγο Ελλάδα. Να μην τον έχεις και εσύ μέσα στα πόδια σου, να σε ενοχλεί. Εμένα με ενοχλεί ο Γκέτσου καθόλου, παιδί μου, καθόλου, μην το συζητάς. Το βλέπω από τα μούτρα που έχεις κάνει τόσες μέρες. Μα κατάλαβε με βρετέτη μου και εμένα. Αυτό το Ουγκέτσου μονογκατόρι μου κάνει κάπως παράξενο. Έτσι, Τζον, που μου το έλεγες, μου φαινόταν πιο ευρωπαϊκό. Τι να σου... Όχι, έλα στη θέση μου, τέτη μου, έλα στη θέση. Αν σου παρουσίαζε εγώ ως δεύτερο πατέρα έναν Εσκιμό, ας πούμε, πώς θα σου φαινότανε? Αν ήσταν ερωτευμένοι εσείς. Άμα έρωτας περνάει και μετά αρχίζουν τα προβλήματα. Και ειδικά άμα η γυναίκα θέλει να φάει μουσακά και ο άντρας λιθρίνει ομό, γίνονται μπίλιες, το λέω εγώ. Αν είναι 2 άνθρωποι να γίνουν μπίλες, δεν περιμένουν το μουσακά. Δεν έχεις πείρα, τέτη μου, γι' αυτό τα λες αυτά. Τέτη μου, πες μου σε παρακαλώ, την αλήθεια αγάπη μου. Έχεις σκοπό να πας στην Ιαπωνία να παντρευτείς? Θα παντρευτείς έναν άντρα που τον λένε Ουγκέτσου μονογκατόρι? Θα σε λένε δηλαδή τέτη Παπαχαρίτου μονογκατάρα? Θα κάνω ό,τι μου καπνίσει. Θα κάνεις ό,τι σου καπνίσει. Αυτά να πας να τα πεις στην πεθερά στην Κέισα, όχι σε μένα. Θα μου δώσει τα λεφτά να πάω να φύγω. Που έχω περάσει 5 μέρες εδώ πέρα και είναι μαύρες διακοπές έχω κάνει. Ένα πράγμα θα σε ρωτήσω, τέτη μου, και απάντησέ μου. Ξέρεις εσύ να τρως με ξυλάκια? Όχι, ξέρεις να τρως με ξυλάκια, νηστικιά θα μένεις. Σαν άθρεψα, σε μεγάλωσα, σε σπούδασα για να πας στην Άπο Ανατολή να μου ξενιστικωθείς. Θα νοσταλγήσεις το πυρούνι, τέτη μου. Θα πεις το πυρούνι πυρουνάκι. Υπάρχουν πυρούνια και στην Ιαπωνία. Ωραία. Το ξεπερνάμε το πυρούνι. Βρίσκεις πυρούνι. Τι θα τρως με το πυρούνι, τέτη μου, που σπουδάζει οικολόγος? Τι δουλειά θα κάνει? Ψαράς θα γίνει σαν τον πατέρα του. Θα πας στην Ιαπωνία να μπαλώνεις δίχτυα στον μπουράκιο σαν τη Μανταλένα. Τελικά τι είναι αυτό που σε πειράζει?
Η επαγγελματική του αποκατάσταση ή η εθνικότητά του? Με πειράζει που θα πας στην Ιαπωνία να παντρευτείς. Αυτό με πειράζει. Άσε που στην Ιαπωνία το έδαφος είναι ηφαιστειογενές. Ξέρεις τι θα γίνει τέτοια έτσι και εκραγεί το Φουτζιγιάμα? Πομπιεία θα γίνεται. Θες να μην εκραγεί το Φουτζιγιάμα? Δεν θα εκραγεί. Μες στους σεισμούς θα είσαστε τέτοι μου. Μπουπου θα σας πηγαίνει. Άσε η τυφώνα. Ξέρεις τι είναι ο τυφώνας, τέτοι? Σε παίρνει και σε σηκώνει ο τυφώνας. Τι να πρωτοθυμηθώ, Παναγία. Το παπούτσι. Πού θα βρίσκεις παπούτσι στο νούμερό σου? Το ξέρεις πόσα είναι τα πόδια του αυτονών? Τόσα είναι τέτοι μου. Θα σε καίνεις τικιά και ξυπόλυτη από πάνω. Σταμάτα πια αυτή τη λογοδιάρεια. Μα ποιος είπε τέλος πάντων ότι θα τον παντρευτώ αυτό τον Ουγκέτσου? Α, μάλιστα. Τώρα μιλάς λογικά. Όμως να σου πω κάτι τέτοι μου. Αν είναι να μην τον παντρευτείς, μην το παρατραβήξεις το πράγμα. Α, δεν θα μου πεις πότε θα παντρευτώ και πότε θα χωρίσω. Α, δηλαδή έχεις σκοπό να τον παντρευτείς. Γιατί δεν το λες καθαρά να τελειώνουμε? Σταμάτα, μαμά, σε παρακαλώ, σταμάτα. Ορίστε. Άρχισε και το κάπνισμα τώρα. Όλες τις κακές συνήθειες από αυτόν τις ξεσήκωσες. Δεν είναι ιαπωνέζικη συνήθεια το κάπνισμα. Κάπνιζε και πριν πάω στην Αγγλία. Τότε κατηγορούσες τον Γιώργο και ήθελες και να χωρίσουμε. Α, εγώ φταίω που χώρισε με τον Γιώργο το Λεβούνι. Δεν μου λες? Με κατηγορείς ότι επεμβαίνω στη ζωή σου? Άμπα, ιδέα σου. Βρε τέτοια μου, κοριτσάκι μου, κατάλαβε με. Αυτός ο Ουγγέτσι μονογκατόρι μου φαίνεται παράξενος, κοριτσάκι μου. Μα και εσύ του φαίνεσαι παράξενη. Γιατί εγώ τι έχω? Γιατί αυτός τι έχει? Αυτός έχει μάτια λοξά, έτσι πάνε τα μάτια του. Μα και τα δικά σου τα μάτια αυτού του φαίνονται περίεργα. Γιατί τι έχουν τα ματάκια, μια χαρά είναι. Α, δεν θα με βγάζεις και γκαβί από πάνω για να τον δικαιώσεις? Δεν είσαι γκάβη, μαμά. Είσαι απλώς διαφορετική. Ό,τι είναι διαφορετικό δεν είναι αφύσικο. Απλώς είναι διαφορετικό. Για να πούμε τώρα και κάτι πιο σοβαρό πέρα από τυφώνες, υφαίσια και αηδίες. Για πες μου, τότε που είπες στον μπαμπά σου ότι θα πας στην Αγγλία να σπουδάσει, εκείνος πώς αντέδρασε? Τούρκος έγινε. Και εσύ τι έκανες? Αυτό που είχα αποφασίσει έκανα, τι να έκανα. Αυτό θα κάνω κι εγώ. Τώρα με ρούμποσες. Και εσύ τον μπαμπάκα σου τότε το ρούμποσες. Είσαι και έξυπνη, Παναθεμάσαι. Σε σένα έμοιασε οργάκι. Είσαι και γαλήφα. Και σε αυτό έμοιασε σε σένα. Έλα, προσπάθησε να καταλάβεις. Κάνε και εσύ μια κίνηση καλής θέλησης. Μόμοτάρο-σαν. Ο Κοσίνιτς και τα κιμιτάγκο. Χιτοσί, βατασί, δικούνοσάινα. Λοιπόν, κύριε. Μόμοτάρο-σαν. Ο Κοσίνιτς και τα κιμιτάγκο. Χιτοσί, βατασί, δικούνοσάινα. Καλά, αλματώδης πρόοδους βλέπω. Τι να κάνουμε, η μαμά εκπαιδεύεται. Είδες που δεν ήταν τίποτα σπουδαίο. Αρκεί να μου λαρώνει κανείς. Μια χαρά τα χόρεψε στο Μομοτάρο-σαν. Εδώ που τα λέμε, αν ήταν Έλληνας ο Ουγγέτσου θα με διευκόλυνε. Στο σιρτό το καταφέρνω καλύτερα. Έμαθες και το Μομοτάρο-σαν. Ό,τι μαθαίνει κανείς στη ζωή του, καλό είναι. Δεν μου λέει το μουσακάς, έτοιμος είναι? Τον βγάζουμε σε 2 λεπτά. Ελπίζω να μην τον φτιάξετε σε Ιαπωνέζικη συνταγή, Όχι καλέ, δεν υπάρχει Ιαπωνέζικος μουσακάς. Τι θα γίνει, θα έρθει ο Αντρέας να φάμε καμιά φορά? Γεια σας. Μην κλείνεις. Θα έρθει και η Ντόρις να φάει μαζί μας. Ποια είναι η Ντόρις? Το καινούριο μου κορίτσι. Ντόρις, please, come in. This way. This way. Γεια σας. Τι κάνετε? Είστε καλά?